Κόρνερ για την Χόνβεντ με τον Σίκεσδη. Η μπάλα χτυπάει πάνω στο Γεωργακόπουλο, διώχνουν όπως και να εδώ ο Φίτος προσπαθεί να τα κάνει όλα μόνος του, δίνει την ευκαιρία στους παίκτες και είναι offside. Είναι offside, βγαίνει ο Σαργκάνης, διώχνει πολύ ωραία την μπάλα. Απλώνονται τώρα οι Ούγγροι. Κόβατς, Σάλαϊ, Σας, επιτόπια τρίμπλα, προσπαθεί αλλά δεν ξεφεύγει από τον Παπακούλα. Επιμένουν με τον Γκίμεση, η παλιά για τον Φίτος που μπερδεύονται μόνοι τους και η μπάλα είναι στα δίκτυα από τον Φίτος. Είναι το 3-1. Είναι αυτό που σας λέμε, το πόσο αλλάζουν τα πράγματα από τη μια στιγμή στην άλλη. Κοιτάξτε εδώ, προσπάθησε ο Ρότσα, ο Φίτος στοπάρισε την μπάλα. Προς στιγμήν έδειχνε ότι την χάνει και τελικά σημάδεψε σωστά. Φίτος. Πολύ ωραίος παίκτης. Κοιτάξτε πώς ξεφεύγει εδώ για τον Σίκεδη που κάνει και το σουτ και η έξοχη επέμβαση του Νίκου Σαργάνη. Η μπάλα πήγαινε μέσα. Βασίλης Δανίλ και Κώστας Βατσινίλας. Φάουλ με τον Σαραβάκο, η κεφαλιά και η μπάλα είναι στα δίκτυα. Η κεφαλιά από τον Κώστα το Μαυρίδη και είναι το 4-1 και είναι αυτό που σας λέγαμε, ότι ο Παναθηναϊκός πραγματικά είναι Ευρώπη. Είναι Ευρώπη απόψε. Είναι ένα ακόμη έξοχο γκολ που βλέπετε από τον Κώστα το Μαυρίδη. Ήταν ένα άπιαστο γκολ, μια άπιαστη κεφαλιά. Ξανά στην πρόκριση ο Παναθηναϊκός. Και από άλλη κάμερα δείτε, χαρείτε το τέταρτο γκολ. Χαρείτε αυτό το όμορφο ποδόσφαιρο. Αυτό που παρακολουθείτε σε ζωντανή μετάδοση από το δεύτερο κανάλι της ελληνικής τηλεόρασης. Είναι ένα μάτς που καταξιώνει το ποδόσφαιρο. Αντωνίου κερδίζει τη μονομαχία, δίνει για τον Σαραβάκο. Δεν είναι offside! Δεν είναι offside ο Δημήτρης Σαραβάκος. Ανατρέπεται. Τρέχει ο Μπατσινίλας, στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. Είναι το 5-1. Είναι η μεγάλη βραδιά για τον Παναθηναϊκό. Είναι η μεγάλη βραδιά για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Ας χειροκροτήσουμε αυτά τα παιδιά. Τα παιδιά του Παναθηναϊκού, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι παίζει μια ελληνική ομάδα που γοητεύει, που σαρώνει, που εντυπωσιάζει. Και σίγουρα αυτό το 5-1 θα περάσει στην ιστορία του ελληνικού αλλά και του ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου. Σπάνια μια ομάδα, όσο μεγάλη κι αν είναι, όπως κι αν λέγεται, και ενώ βλέπετε συνέχεια και θα ξαναδείτε την ωραία προσπάθεια του Σαραβάκου που έφυγε μπροστά, ξέφυγε από τον Ντίστλ, τον ανέτρεψε ο Ντίστλ, του έκανε πέναλτι, σωστά ο διαιτητής άφησε να εξελιχθεί η φάση και ο επερχόμενος Μπατσινίλας έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Κόκκινη κάρτα στον Φίτος, χτύπησε έμψυχρο τον Καλιτζάκη και ο Καλιτζάκης από πάνω του διαιτητής με την κόκκινη κάρτα. Παρακαλώ, αν είναι δυνατόν να ξαναδούμε αυτή τη φάση. Κόκκινη κάρτα και στους δύο λοιπόν από τον Τσέχο διαιτητή. Τον Καλιτζάκη που δεν πρόλαβε ούτε καν να ζεσταθεί. 10 λεπτά έπαιξε. Αποβάλλεται. Φανταστείτε τι έχει να γίνει εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο, αλλά και στην Αθήνα, αλλά και σε ολόκληρη την Ελλάδα, από τους φίλους του Παναθηναϊκού μετά τη λήξη του αγώνα. Μαυρίδης, Σάλαϊ, κάνει τη σέντρα. Χατζιαθανασίου, Ρόμανεκ, πάει να γίνει η σέντρα και τελικά θα διώξει ο Μπατσινίλας σε κόρνερ. 2,5 λεπτά, ο διαιτητής κοιτάζει το ρολόι του. Κόρνερ με τον Γκίμεση και η λήξη του αγώνα. Δεν προλαβαίνουν οι Ούγγροι να χτυπήσουν το κόρνερ. Κυρίες, δεσποινίδες, κύριοι, φίλοι του ποδοσφαίρου, απόψε ο Παναθηναϊκός δημιούργησε έναν άθλο. Απέκλεισε την Χόνβεντ της Βουδαπέστης.